Διαλογισμός αρσενικής και θηλυκής ενέργειας και πλευράς. Η παρακάτω άσκηση αναγνωρίζει και αποδέχεται τόσο την αρσενική όσο και τη θηλυκή πλευρά του εαυτού μας και του σώματός μας, είτε είμαστε άνδρες είτε είμαστε γυναίκες. Όλοι οι άνθρωποι ανεξαιρέτως, άνδρες και γυναίκες, έχουμε αρσενική και θηλυκή ενέργεια, αρσενική και θηλυκή πλευρά, τόσο της προσωπικότητας όσο και του σώματος. Σε όλους τους ανθρώπους η μία πλευρά υπολειτουργεί ή είναι κλειδωμένη, ανενεργή, παραμελημένη, βρώμικη και καταπιεσμένη, θλιμμένη και πληγωμένη, φοβισμένη και παγωμένη. Αυτό έχει ποικίλες αρνητικές επιδράσεις, τόσο στην προσωπικότητα όσο και στη ζωή μας γενικότερα. Επιδρά όμως αρνητικά και στο ίδιο μας το σώμα, με προβλήματα υγείας που δημιουργούνται από την έλλειψη του συναισθήματος ή αντίθετα από την έλλειψη της δύναμης. Η έλλειψη αρσενικής ή θηλυκής ενέργειας σε άνδρες και γυναίκες, όπως και η καταπιεσμένη, πληγωμένη, ανενεργή αρσενική ή θηλυκή πλευρά του σώματος, επηρεάζει πράγματι ολόκληρο το φάσμα της ζωής μας, όπως και της εξέλιξής μας. Στο σώμα, το αριστερό μέρος, το μέρος της καρδιάς, είναι η θηλυκή πλευρά και ενσαρκώνει το συναίσθημά μας. Ενώ η δεξιά πλευρά ενσαρκώνει τις πιο εξωστρεφείς, δοτικές, δυναμικές πλευρές της προσωπικότητας και της ζωής μας. Για παράδειγμα, εργασία, θέληση, αυτοπεποίθηση. Η παρακάτω άσκηση αναγνωρίζει και αποδέχεται και τις δύο πλευρές, θηλυκό και αρσενικό, συναίσθημα και δύναμη, εσωστρέφεια και εξωστρέφεια, λήψη και δώσιμο, κατανόηση και εφαρμογή. Ανοίγει τις δύο πλευρές, τις εξαγνίζει από συσσωρευμένη αρνητικότητα και τις φέρνει σε πλήρη ισορροπία και αρμονία, ένα βασικό κλειδί για την ευτυχία και την υγεία μας. Μπορούμε πλέον να αισθανόμαστε, να βιώνουμε συναισθήματα ελεύθερα, θηλυκές ποιότητες και παράλληλα να είμαστε δυνατοί, δραστήριοι και δυναμικοί, αρσενικές ενέργειες. Γινόμαστε ένα, γινόμαστε ολότητα και τελικά γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι, αληθινοί. Ο διαλογισμός. Κάθισε αναπαυτικά με ευθεία την πλάτη. Κλείσε απαλά τα μάτια. Πάρε 10 αργές, σταδιακές και βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από τη μύτη, βαθιά μέχρι την κοιλιά. Εκπνοή φυσώντας αργά από το στόμα.
Χαλάρωσε. Χαλάρωσε πλήρως. Οραματίσου τον εαυτό σου κάτω από λευκό φως. Καθαρό, αγνό, ουράνιο, πνευματικό. Γεμάτο ζωή, ενέργεια και δύναμη. Από απόλυτη αγάπη και σοφία. Από την ύψιστη πηγή. Λευκό φως, δες το, νιώσε το. Φωτεινό και ζεστό, να σε λούζει. Μείνε σε αυτό όσο περισσότερο γίνεται. Νιώσε τη δεξιά και την αριστερή πλευρά του σώματός σου την αρσενική και τη θηλυκή σου ενέργεια. Φέρε την προσοχή σου στην αριστερή πλευρά σου, την αριστερή πλευρά του σώματός σου και παρατήρησέ την. Κάνε το ίδιο και με τη δεξιά. Η αριστερή πλευρά είναι η συναισθηματική και δεκτική πλευρά. Η θηλυκή πλευρά και έχει όλες τις ανθρώπινες θηλυκές ποιότητες. Η δεξιά πλευρά είναι η αρσενική, η δυναμική και δοτική πλευρά. Θα ανοίξουμε, θα καθαρίσουμε και θα εξισορροπήσουμε τις δύο πλευρές μας. Θα τις αναγνωρίσουμε και θα τις αποδεχθούμε πλήρως. Διότι μας ανήκουν και οι δύο. Χαλάρωσε.
χαλάρωσε και παρατήρησε. Παρατήρησε νοερά, αριστερή και δεξιά πλευρά του σώματος. Παρατήρησε. Είναι κάποια από τις δύο πλευρές πιο ψηλή από την άλλη? Παρατήρησε. Είναι κάποια πλευρά πιο μπροστά από την άλλη? Παρατήρησε. Είναι κάποια πλευρά πιο μεγάλη από την άλλη? Παρατήρησε. Είναι κάποια πλευρά πιο σκοτεινή ή πιο βρώμικη? Παρατήρησε. Είναι κάποια πλευρά πιο μπλοκαρισμένη? Παρατήρησε. Είναι κάποια πλευρά που νιώθεις ως ανενεργή? Παρατήρησε. Άφησε το λευκό φως να κυλήσει στην αριστερή σου πλευρά, σαν ποτάμι, και να ξεπλύνει ό,τι δεν χρειάζεσαι. Το λευκό φως ανοίγει τη θηλυκή πλευρά και την αναγνωρίζει, την αποδέχεται και την αγκαλιάζει με αγάπη. Αναγνωρίζει και κατανοεί τα προτερήματα και τις ικανότητές της. Η θηλυκή πλευρά του σώματός σου είναι 100% θετική και φωτεινή. Την αναγνωρίζεις και την αποδέχεσαι και εκείνη επιστρέφει στην πλήρη δύναμη και σοφία της. «100% θηλυκή ενέργεια». Φέρε την προσοχή σου στη δεξιά πλευρά του σώματος. Το λευκό φως κυλά στην αρσενική πλευρά, φωτίζοντάς τη με αποδοχή, αναγνώριση και αγάπη. Όλα τα στοιχεία της αρσενικής πλευράς
αφυπνίζονται και δυναμώνουν. Η αρσενική πλευρά του σώματός σου είναι 100% θετική και φωτεινή. Την αναγνωρίζεις και την αποδέχεσαι και επιστρέφει στην πλήρη δύναμη και σοφία της. «100% αρσενική ενέργεια». Οι δύο πλευρές έχουν το σωστό μέγεθος και βρίσκονται σε ισορροπία. Η ενέργεια κυλά, δίχως δυσκολίες και χωρίς μπλοκαρίσματα. Η συνειδητότητά μας θεραπεύεται και τα στερεότυπα ξεπλένονται. Είμαστε αρσενικοί, είμαστε θηλυκοί, είμαστε θηλυκοί, είμαστε αρσενικοί. Χρησιμοποιούμε και εκφράζουμε άφοβα όλο το δυναμικό μας. Είμαστε η ενότητα των δύο πλευρών, η κατανόηση, η αμοιβαιότητα, η συνεργασία. Χωρίς φόβο, με αγάπη. Είμαστε η υπέρβαση της διπολικότητας και του διαχωρισμού. Είμαστε ενότητα, είμαστε ένα. Ενότητα, ένα. Πάρε και πάλι μερικές αργές, βαθιές, ανανεωτικές αναπνοές. Επίστρεψε πλήρως στο εδώ και τώρα. Άνοιξε τα μάτια. Η αναγνώριση και η εναρμόνιση της συγκεκριμένης άσκησης σε φέρνουν στον ανώτερο χώρο του αληθινού εαυτού που έχει τη δυνατότητα της ουσιαστικής πληρότητας
και πραγματικής ευδαιμονίας. Επανάλαβε την άσκηση μερικές μέρες στη σειρά για ουσιαστική θεραπεία και αποκατάσταση των δύο πλευρών σου. Έπειτα κάνε την κάθε λίγους μήνες για σταθερή ισορροπία και αρμονία.